Κώδικας 12 μπλα μπλάσφημη. Πάνω απ' όλα η σιωπή δεν αντέχεται. Όσα αλήθεια και να τρώσει δεν χωνεύεται. Πάντα φτάνει πιο νωρίς εκεί που πρέπει. Και ο φόβος την τυλίγει σαν χαρτί στην πίσω τσέπη. Σε εσάς μιλάω που ξερνάτε ανθρωπίλα. Τη μουγκαμάρα σας ή του μπλα μπλα. Τη ξεφτύλα και απευθύνομαι ξανά σε αυτούς που ακούν. Να σηκώσουν το βλέμμα και να δουν. Στο μισοσκόταδο που αφήνει χαράμα δορκής. Να πολεμάς ρε, άμα δεν ήμουν σαφής. Να πολεμάς και να μιλάς αφού έτσι θα σ' αρέσει. Να τραγουδάς κας μην υπάρχει αυτή για να σ' αντέξει. Να γελάς, πικρά πολύ τα γέλια. Να ονειρεύεσαι πάντα να σε έχουν έννοια. Να φτύνεις να ξερνάς, να κερνάς. Τα χώνευτα, κατά τα πλάτα αληθινά και τα αυτονόητα. Μίλα, να ακούω όταν θα μπω στο μονοπάτι πέρα. Κι άμα θα βρω τον τρόπο, θα βγω παραπέρα για να κεράσω το τίποτα λαβώματια θανάσιμη. Κώδικας 12 μπλα μπλάσφημη. Ματώθηκες από όλα τα ανιστόρυτα και στάθηκες κοντά σ' όλα τα παρηγόρητα. Πυρηνή γλώσσα γίνε τώρα και λαβώματια θανάσιμη. Κώδικας 12 μπλα μπλάσφημη. Στάση καλά σου έλα, έχεις γέρη κράση. Τους σταγόνες στη θέση, τώρα χώστα και στη χάση. Σε καρτερούν οι αποκλεισμένοι, προδομένοι κι άσημοι. Κώδικας 12 μπλα μπλάσφημη. Δεν ταυτίστηκα, μόνο στα όμορφα νύχτηκα. Βρήκα τα πιθανό το ζω και έτσι ορκίστηκα μετά. Πως κάθε ανάσα που μετράει η φωνή μου. Δεν θα προδώσω ούτε την εκδίκηση μου, άμα λασκάρει η συνείδηση τους τρίζει. Πάντα το ψέμα τους παραφουσκώνει και τραυλίζει. Σαν μεθυσμένος και ευνούχος οσίας. Παράλυτος πολίτης, πράγμα της μπουρζουαζίας που το παίζει και προφήτης κάπου κάπου. Ανεμικιόρης ξεπεσμένος μη μου άπτου. Με σπασμένα γαλλικά και κοκκινίσματα. Μολογά του τίποτα, εσκράπαντρολογήματα. Μα εγώ επιμένω να γράφω λόγια με ρήμα. Κράτα πιο ψίχουλα μόνο από να βλάσουν πείμα και μπρος ξεκίνα. Για να σ' ακούσουν ξεκίνα, τσι κι αλλιώς για όλους μας έπεσε σύρμα. Μας σοκοντεύουν να φτάσουν. Άλλο τόσο μακραίνουν με την προσούτη ούτε. Τα μισά δεν μας κλέβουν κι ό,τι είναι τώρα θα το πούμε χήμα. Αρμάδα μάχημη, να επιβιώσουμε λέμε κι εμείς οι βλάσφημοι. Ματώθηκες από όλα τα ανιστόρυτα και στάθηκες κοντά σ' όλα τα παρηγόρητα. Πυρηνή γλώσσα γίνε τώρα και λαβώματια θανάσιμη. Κώδικας 12 μπλα μπλάσφημη. Στάση καλά σου έλα, έχεις γέρη κράση. Τους στάχωνες στη θέση, τώρα χώστα και στη χάση. Σε καρτερούν οι αποκλεισμένοι, προδομένοι κι άσημοι. Κώδικας 12 μπλα μπλάσφημη. Κώδικας 12 μπλα μπλάσφημη. Γαμημένο στρες, δεμένικα σταυρό τρόπο να αρχίσω την περπατούρα μέσα μου και να παραμερίσω τις φροντίδες και την αραχνένια εικόνα τους. Κάτι θα μου μείνει αφρικτό να φτύσω μπρος τα πόδια τους. Χωρίς σεβασμό τις λέξεις παρματώνω. Θα αρχίσω τις βλαστήμιες σε εκείνους που χρεώνω ξεπλήμα ψυχής. Πειράματα ζωής νοθεία, μου φταίνε όλα απόψε και τα γήνα και τα θεία. Γιατί κάποια αδέρφια μου απάλι μάνα και πατέρα παλεύουν να ζήσουν κάπως στο μια όμορφη μέρα. Και αυτοί που το χαρό πατρονάρουν είναι οι φωστήρες, πουλάνε ελπίδα γι' αυτό καμώ όλους τους σωτήρες. Κάθε χολιγουδιάνη ιστερική πουτάνα που τραβάει στην Αφρική για να το παίξει μάνα. Κάθε γαμημένη φαρμακοβιομηχανία που στέλνει όσα εκπίπτουν μόνο από τη φορολογία. Κάθε Έλληνα καλλιτέχνη που τραγουδά θλιμμένος για τον τρίτο κόσμο και είναι συγκλονισμένος. Κάθε τηλεοπτική δίθεν φιλανθρωπία. Εγώ είμαι πάλι πιο απόμακρη ουτοπία. Κάθε μεταλλαγμένο σπόρο που βάζεται στη γη με τη δικαιολογία ότι δεν αρκεί τροφή. Κάθε λόμπι σας βιοτεχνολογικό. Κάθε βοήθεια από τον Πανάγαθο Θεό. Κάθε οργανισμό και κάθε ιερά αποστολή. Κάθε ειρηνοποιό μπασταρδό με στολή. Όλους τους περαστικούς δημοσιογράφους που ξεθάβουν την αλήθεια ανοίγοντας τάφους. Τους γαμόλους σήμερα, μα που θα πάει θα συχάσω. Το δυο μαλάκας είμαι κι εγώ και θα ξεχάσω, θα γυρίσω στα όμορφα τα πείματά μου εκεί που καλώνει το μυαλό και η καρδιά μου. Να νιώσουν άνετοι κι όσοι δεν με θέλουν γλάσιμο. Ότι ασχολούμαι με του κόσμου κάθε άσχημο. Υπάρχουν άλλοι επαγγελματίες εκπαιδευτείς εγώ. Οι πρεσβευτές καλής θέλης εγώ.
τελευταίο καιρό δεν ακούω και τρομάζω να λένε όσοι φύγαν από εδώ πως το κουράζω. Και ότι πεις μόνο με αυτά που κι αυτοί αγαπούσαν, όλα αυτά τα μακρινά και τα παλιά που συναντούσαν και μιλούσαν, γερνούσαν πάνω σε αυτά που περπατούσαν, πετούσαν κι όλο ξεχνούσαν, απ' το τίποτα ζητούσαν να πας στα σίγουρα πως θέλει εποχή. Εγώ όμως πλάι μου σέρνω πυρωμένη ευχή, πάντα να στέκομαι μπροστά απ' τη μιλιά μου και στη φωτιά να γεννιούνται τα όνειρα τα μικρά μου κοντά μου. Τα γέρνει ο χρόνος θλιμμένα και έχω μένα να μένουν με τη γη αδελφωμένα σε αυτόν τον κόσμο με τα 1002 ονόματα, όπου ανάβουν οι φωτιές, σβήνουνε χρώματα και δεν αντέχει η αλήθεια, ούτε παίρνει μυρωδιά να γιατρέψει το ψέμα σαν λαβωμένη καρδιά. Γι' αυτό η ευχή μου πυρώνει στου καιρού τα φερσίματα και ξετεριάζει απ' τα διάβολο σκορπίσματα. Έχει περισσέμα και χρέωσέ μου κι αυτά τα ονείρατα, όπως και τα άλλα στη φωτιά. Να άλλη μια ευχή που χαράμι δεν πήγε, κι αφού γουστάρεις μάζεψέ τα και μείνε, μας περισσέψαν τα όνειρά μου σκύρα μου. Χρέωσέ τα κι αυτά δεν είναι δικά μου. Να άλλη μια ευχή που χαράμι δεν πήγε, κι αφού γουστάρεις μάζεψέ τα και μείνε, μας περισσέψαν τα όνειρά μου σκύρα μου. Χρέωσέ τα κι αυτά δεν είναι δικά μου. Άλλη μια ευχή που έχει μια ρίζα σαν κι αυτή της πεθυμιάς. Γι' αυτό δεν σκιάζομαι καθόλου να τη ζήσω μόνο μιας. Γι' αυτό και δεν τη χάνω σαν μικρό σινιάλο. Τη μαζεύω για όταν πάω σε ταξίδι μεγάλο ή για την πρώτη χαρά, τα πρωτοτόκια. Εκεί γητεύουν τα γρήμια και τα ζώνουν με ξόρια. Εκεί μετράω κάθε στάλα στη ζωή στην καράφα. Τις αρχές μου, την πιο μεγάλη μου γκάφα, τον παλιότερο στο διάβα μου βράχνα που δεν κόβεται γιατί ανταμώνω όλους αυτούς συχνά που μου λένε το κουράσω και μη συνεχίσω. Τσάμπα χρόνια μπρος hip hop και πίσω. Κι εγώ με λοιπόν έχω φωτιά στο σώμα. Κι όσοι κάνουν πως δεν καταλάβανε ακόμα είναι που έχουν παρεδώσει στα κρυφά με τη σκιά τους. Μήπως και ζωντανέψουν στο φως τα σχέδιά τους για χαρά τους. Εγώ κυλάσω εμπειρινή φλέβα κι αν δεν φοβάσαι τις φλόγες βρες το χώρο σου ανέβα. Στα όνειρα που πέρισεψαν ρίξε μια ματιά και χρέωσέ τα κι αυτά στη φωτιά. Να άλλη μια ευχή που χαράμι δεν πήγε, κι αφού γουστάρεις μάζεψέ τα και μείνε, μας περισσέψαν τα όνειρά μου σκύρα μου. Χρέωσέ τα κι αυτά δεν είναι δικά μου. Να άλλη μια ευχή που χαράμι δεν πήγε, κι αφού γουστάρεις μάζεψέ τα και μείνε, μας περισσέψαν τα όνειρά μου σκύρα μου. Χρέωσέ τα κι αυτά δεν είναι δικά μου.